Στις γαλήνιες στιγμές του λυκόφωτος, καθώς ο ήλιος δύει και ο ουρανός μεταμορφώνεται, γινόμαστε μάρτυρες μερικών από τα πιο μαγευτικά φαινόμενα της φύσης. Μεταξύ αυτών, η σκιά της γης και η ζώνη της Αφροδίτης δημιουργούν μια μαγευτική εικόνα στον ουρανό που αφηγείται μια ιστορία φωτός, σκιάς και ατμοσφαιρικής ομορφιάς. Μπορείτε εύκολα να παρατηρήσετε μια σκούρα μπλε ζώνη ακριβώς πάνω από τον ανατολικό ορίζοντα. Αυτή είναι στην πραγματικότητα η σκιά της γης. Η γη ρίχνει τη σκιά της στην ατμόσφαιρα. Πάνω από αυτή τη σκιά, μέρη της ατμόσφαιρας εξακολουθούν να αιχμαλωτίζουν το φως του ήλιου, δημιουργώντας έναν ξεχωριστό διαχωρισμό. Καθώς προχωράει η δύση του ηλίου, η σκιά μεγαλώνει, ανεβαίνει ψηλότερα στον ουρανό, τυλίγοντας περισσότερη ατμόσφαιρα στο σκοτάδι. Αυτό σηματοδοτεί την αρχή του λυκόφωτος. Όταν ολόκληρη η σκιά καλύψει την ατμόσφαιρα, ο ουρανός γίνεται σκοτεινός και οι πλανήτες και τα αστέρια αρχίζουν να αναδύονται, σηματοδοτώντας την έναρξη της νυχτερινής παρατήρησης του ουρανού. Καθώς ο ήλιος βυθίζεται κάτω από τον ορίζοντα, η σκιά της γης ανατέλει στα ανατολικά. Αυτή η σκιά αποτελεί ουσιαστικά ένα τρισδιάστατο κενό όπου η ατμόσφαιρα δεν φωτίζεται πλέον από τον ήλιο. Ο ουρανός πάνω από τη σκιά παραμένει όμως φωτεινός, καθώς εξακολουθεί να φωτίζεται από το κοκκινοπό ηλιακό φως που διαχέεται στην ατμόσφαιρα. Αυτό δημιουργεί μια έντονη αντίθεση μεταξύ της σκοτεινής σκιασμένης περιοχής και του λαμπερού ουρανού από πάνω. Αυτή η όμορφη ροζ λωρίδα είναι γνωστή ως αντιλυκοφωτικό τόξο ή πιο ποιητικά ως ζώνη της Αφροδίτης. Κατά τη διάρκεια του ηλιοβασιλέματος δηλαδή, και ενώ ο δυτικός ουρανός φλέγεται από χρώματα, αν στρίψετε στον αντίθετο ορίζοντα, θα δείτε αυτή την όμορφη ροζ λωρίδα. Συχνά δίνει την εντύπωση ότι ολόκληρος ο ουρανός είναι πολύχρωμος κατά τη δύση του ηλίου, με τη σκιά της γης και τη ζώνη της Αφροδίτης να συμβάλλουν σε αυτή την πανδεσία. Μπορεί να νομίζετε ότι η ζώνη της Αφροδίτης πήρε το όνομά της από τον πλανήτη Αφροδίτη, ο οποίος εμφανίζεται συχνά κοντά στην Ανατολή και τη δύση του ηλίου. Ωστόσο, η ζώνη της Αφροδίτης πήρε το όνομά της από τη ροζ ζώνη της μυθικής θεάς του έρωτα. Αυτό το όμορφο φαινόμενο, όπως πολλά άλλα στον ουρανό, μας συνδέει με αρχαίους μύθους και θρύλους. Η παρατήρηση της σκιάς της γης και της ζώνης της Αφροδίτης μας θυμίζει τον περίπλοκο χορό ανάμεσα στο φως και το σκοτάδι που λαμβάνει η χώρα καθημερινά στον ουρανό μας. Αυτά τα φαινόμενα όχι μόνο παρέχουν ένα εκπληκτικό οπτικό θέαμα, αλλά εμβαθύνουν επιπλέον τη σύνδεσή μας με το φυσικό κόσμο και τη διαχρονική ομορφιά του. Έτσι, την επόμενη φορά που θα βρεθείτε στο λυκόφως, αφιερώστε λίγο χρόνο για να κοιτάξετε προς τα ανατολικά και να εκτιμήσετε αυτά τα ουράνια θαύματα.